Ότι εσύ ευλογών και αγιάζοντας είπατε Χριστέ ο Θεός ημών, και στη δόξα να απέμπουμε στον Άγος Πατρί και το Παναγίο και αγαθότος ο οποίος πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλωσίευτο και εξαγγε πείνασαν, Κύριε ζητούντες στον Κύριο, ο και να δοθήσαντες παντός αγαθού.
πάρε και εσύ έξω. Κάτσε πάρε έξω. Κάτσε πάρε έξω. Πάρε έξω. Έξω. Κύριε ελεηθώμε. Ευλογία Κύριου και έδωσε ταυτή μας και αυτού τη αχάρτη και φιλανθρωπία πάντα δεν νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός, η ελπίσιμο δόξα Συ. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, πρεσβείες Παναχράντου και Παραμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του μη και σαπίου σταυρού, προσασίες εν τιμήν οπρανίαν δυνάμενων σωμάτων, και εσείς τιμήν δόξα προφήν προδρόμου και οπλιστού Ιωάννου, τρογίων δόξα και πανεθήμων Αποστόλων, τρογής που προσμόνια άμουν καρπάθου ασκήσεως και δόξα χαράμους και ελεήσει και σώσει εμάς, άλλος και πλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάδη ευχαριστεί πάντας μας. Καλημέρα, χρόνια σας πολλά. Και στο Σάββα είναι μικρό, ξέρω. Έχει